Σε αυτό το βίντεο θα δεις tips για τα most wanted targets και πώς να αποφύγεις τις παγίδες που υπάρχουν για να βγάλεις 160 εύκολα χιλιάρικα μέσα σε 10 με 12 λεπτά από το πιο παρεξηγημένο business του GTA Online, το Bail Office. Που σίγουρα δεν είναι από τα πιο σημαντικά business του παιχνιδιού για να ξεκινήσει ένας παίχτης, αλλά αν έχεις τα βασικά business και το βρεις σε εβδομάδα με έκπτωση, προτείνω να το αγοράσεις. Επειδή υπάρχουν και εβδομάδες που θα παίρνεις διπλά λεφτά για τα bounties. Δηλαδή για την αμοιβή που θα παίρνεις πιάνοντας επικηρυγμένους. Ξεκινάμε πρώτα με την τοποθεσία, που για το Bail Office η καλύτερη είναι το Down Vinewood. Και αν δεν έχεις πολλά λεφτά, αγόρασε μόνο το business χωρίς κανένα άλλο upgrade. Αλλά αν σου περισσεύουν λίγα λεφτά, το Personal Quarter είναι το πρώτο upgrade που πρέπει να κάνεις. Από τα υπόλοιπα upgrade, οι agents έχουν προτεραιότητα, είναι ακριβοί και θα πρέπει να τους στέλνεις εσύ για να πιάνουν bounties, είτε μέσα από το Bail Office, είτε αν έχεις το GTA Plus μέσα από το Mansion. Και θα σου φέρνουν 15 χιλιάρικα περίπου κάθε 48 λεπτά. Θα μπαίνουν μέσα στο χρηματοκιβώτιο, το οποίο έχει μέγιστη χωρητικότητα 100 χιλιάρικα. Αν τους έχεις αγοράσει, θα μπαίνουν και πιο γρήγορα τα λεφτά από τα bounties, επειδή δεν τα παίρνεις στο χέρι. Και δεν φαίνεται να δίνουν πολλά λεφτά, αλλά θα κάνουν γρήγορα απόσβεση στο κεφάλαιο που έδωσες. Και μπορείς να παρακολουθείς πόσα λεφτά σου φέρνουν από το Career Progress. Οι agents σου δίνουν ένα από τα καλύτερα χρηματοκιβώτια για παθητικό εισόδημα στο GTA Online, επειδή το μόνο που πρέπει να κάνεις είναι να πατήσεις ένα κουμπί και τα 48 λεπτά cooldown ισχύουν σε πραγματικό χρόνο και όχι in-game time. Όπως συμβαίνει και με το source από το cargo, τα αυτοκίνητα που στέλνεις στους πελάτες από το Autoshop, το track από το Salvage Yard και το source που κάνει ο Rooster στο hangar. Οπότε πριν κλείσει το παιχνίδι, είναι ένα από τα πράγματα που πρέπει να κάνεις. Και το παιχνίδι θα προχωράει σε αυτόν τον χρόνο. Τελευταίο από τα upgrade του Bail Office είναι το Armor Plating για το βανάκι. Και το Armor Plating σου δίνει περισσότερη προστασία από σφαίρες που θα σε βοηθήσει στα mission. Ενώ αντέχει και 2 εκρήξεις αν παίζεις σε public lobby. Θα μπορείς να το σπαουνάρεις από τα vehicles στο μενού. Πριν πάμε στο Most Wanted Target, πάμε στον πρώτο τρόπο που σου δίνει λεφτά το Bail Office. Και αυτά είναι τα Madrazo Hit για 30 χιλιάρικα που θα τα παίρνεις 1 με 2 λεπτάκια. Θα εμφανίζεται ένα hit κάθε πραγματική μέρα στο χάρτη με αυτό το σηματάκι του μοβ δολαρίου. Εσύ θα πηγαίνεις μέχρι εκεί, θα κάνεις κονέ με το Madrazo και μετά από λίγο πάνω αριστερά θα σου δείξει ποιο όπλο πρέπει να χρησιμοποιήσεις για την εκτέλεση. Αν δεν χρησιμοποιήσεις το όπλο που σου ζήτησε, θα πάρεις 20 χιλιάρικα. Ενώ αν δεν προλάβεις να το δεις, πήγαινε στο info από το μενού. Να βρεις το στόχο, λοκάρει ο pressure. Και θα πρέπει να κατέβεις, να σκοτώσεις το στόχο σου και άλλα 2 άτομα που θα βρίσκονται μαζί του και βγάζεις φωτογραφία το πτώμα για να το στείλεις στο Madrazo. Το μόνο που μπορεί να σε δυσκολέψει είναι τα hit στο Strawberry και το Cypress, που αν πυροβολήσεις εκεί θα σου την πέσουν οι συμμορίες και θα σκηνικά και αστυνομία μετά από κάθε hit. Ενώ στο LSIA θα υπάρχει ήδη πολλή αστυνομία και υπάρχουν πολλοί τσόσμπα εκεί. Οπότε αν δεν προλάβεις να βγάλεις τη φωτογραφία γρήγορα, απομακρύνσου λίγο, δεν χρειάζεται να σε χάσει τελείως η αστυνομία, απλά να μην φαίνεσαι. Και μετά πήγαινε στο σημάδι στο μήνυμα, να βγάλεις φωτογραφία, να τη στείλεις στο Madrazo, leave the area και πήρες 30 χιλιαρικάκια, ακόμα και στη δύσκολη περίπτωση που σου είπα, σε 2 λεπτά πραγματικά. Βρήκαμε τα πρώτα 30 χιλιάρικα και πάμε στα Red Target ή Most Wanted, τα οποία θα σου δίνουν από 120 μέχρι 130 χιλιάρικα κάθε μέρα. Υπάρχουν και κάποια objective που μπορείς να βρεις για 5 χιλιάρικα επιπλέον. Και πάμε να δούμε ξεχωριστά το καθένα που θα τα βρεις και σε κεφάλαια στο βίντεο, για να αποφύγεις τις παγίδες που θα σε δυσκολέψουν και θα χάσεις ώρα. Και μπορείς να ξεκινήσεις από τον υπολογιστή του Bail Office, όπου μπορείς να κάνεις ένα μόνο μια φορά τη μέρα, ενώ τα Blade Target είναι 3 και ανανεώνονται κάθε 48 λεπτά. Και θα βρεις βίντεο για τα Blade Target πάνω στο σύνδεσμο και κάτω στην περιγραφή. Ξεκινάμε με τα Most Wanted Target με τον Brock Thompson, που θα σου φάει πολλή ώρα αν το κάνεις όπως σου λέει το παιχνίδι, αλλά θα σου δείξω πώς γίνεται σε 7 λεπτά. Καταρχάς θα πρέπει να οδηγάς κανονικά αυτοκίνητο όπως συμβαίνει στα περισσότερα contact mission, δηλαδή θα μπορείς να πάρεις ο Pressure, Deluxe και τέτοια. Και γενικά θα πρότεινα να παίρνεις ό,τι πιο γρήγορο έχεις και καλό στην οδήγηση από αυτοκίνητα. Αλλά ειδικά στην περίπτωση του Brock Thompson, προτείνω να παίρνεις το Kuruma ή το Vigilante σε περίπτωση που στραβώσει κάτι. Και θα σου εξηγήσω σε λίγο τι. Τώρα κοίτα τη διαδρομή και πήγαινε όπως πηγαίνω. Περνάς από το Garment Factory και εγώ δεν σπώναρα κάποιο καλό αυτοκίνητο, αλλά οδηγάω το βανάκι του Bail Office, που είναι απέσιο στην οδήγηση και αρπάζω ένα άλλο αμάξι από το δρόμο. Το mission του Brock Thompson και της Cleo Song δεν χρειάζονται πολύ οδήγηση, εάν έχεις αγοράσει το Bail Office εκεί που σου πρότεινα. Και στο mission
του Brock Thompson θα στρίψεις εδώ αριστερά. Και μετά δεξιά θα συνεχίσεις για λίγο και θα βρεις αυτό το φορτηγό. Θα το παρκάρεις κάτω στον δρόμο και να κόψεις ταχύτητα στο Mule που θα έρχεται και θα μεταφέρει τον Thompson. Και θα περιμένεις σε αυτό το σημείο περίπου 2 λεπτά. Μην ανησυχείς, πάντα από εδώ θα περνάει. Όταν έρθει θα το συνοδεύουν και NPC που σπαουνάρουν RNG και θα πρέπει να κάνεις damage στο Mule μέχρι να φτάσεις στο κόκκινο. Αλλά όχι πιο κάτω, επειδή θα καταστραφεί το Mule και θα γίνει fail το mission. Θα πρέπει να ξαναρχίσεις από την αρχή δηλαδή. Το καλύτερο όπλο είναι το minigun που μπορείς να σκοτώσεις και τον οδηγό ή να ρίξεις 3 RPG στο φορτηγό για να σταματήσει. Αλλά σε περίπτωση που δεν καταφέρεις να το σταματήσεις, το Mule θα πάει προς το Elysian Island. Οπότε ο Vigilante θα σε βοηθήσει να συνεχίσει να κάνεις damage μέχρι να σταματήσει πριν φτάσει εκεί. Αλλιώς θα έχεις δύσκολο combat με τα NPC που θα κρύβονται στο πλοίο του Elysian Island και δεν το θέλεις αυτό. Όταν σταματήσει το Mule θα πας στο πίσω μέρος και θα δεις animation με τον Brock ντυμένο Juggernaut. Και το καλύτερο είναι να έρθεις σε αυτό το σημείο εδώ πέρα από το παράθυρο του van και να πυροβολάς από το τζάμι. Τσέκαρε επειδή θα έρχονται και άλλα NPC για να μην σε φάνε. Και μετά πήγαινε από το τζάμι να συνεχίσεις να ρίχνεις τον Brock μέχρι το health να φτάσει στο κόκκινο, αλλά να μην πάει παρακάτω. Μετά θα πέσει κάτω, αλλά θα έρθουν και άλλα NPC που θα πρέπει να τα καθαρίσεις, να ξεμπερδεύεις. Και όταν θα γυρίσεις τον Brock, μην τον μπουζουγιάς κατευθείαν, αλλά μπες μέσα στο Mule για να πάρεις το BST, που είναι το objective για τα 5.000 επιπλέον. Μετά πας και το δένεις, τον οδηγάς πίσω στο Bail Office, που θα σε κυνηγήσουν μόνο 2 αυτοκίνητα. Και τελειώνει έτσι απλά και γρήγορα το mission, που αν το κάνεις όπως σου λέει το παιχνίδι θα σου πάρει πάνω από 20 λεπτά. Να πας να βρίσκεις τα signal jammer να τα καταστρέψεις για να το βρεις. Αλλά είδες πως γίνεται μπαμ μπαμ, γι' αυτό κάνει like, εγγραφή. Και πάμε στο επόμενο mission, την αγαπημένη μου Clio έμπαινα Song, που έμπαινα πολύ εύκολα και πρέπει να πας στο στούντιο του Los Santos που γίνονται γυρίσματα και είναι πολύ κοντά στο Bail Office. Οπότε δεν έχει σημασία να σπαγουνάρεις άλλο αυτοκίνητο. Τις πρώτες φορές με είχε μπερδέψει πάρα πολύ αυτό το mission, αλλά είναι πανεύκολο. Ξεκίνα το stealth, βγάλε πιστόλι με suppressor και καθάρισε αυτό στην πύλη. Ο απέναντι είναι ψιλομακριά και κουνιέται, οπότε καλύτερα να έχεις ένα sniper με κανονικές σφαίρες και suppressor για να τον φας. Αλλά γίνεται και με πιστόλι. Από εδώ και πέρα προτιμώ να πηγαίνω δεξιά και να τρώω αυτά τα NPC. Ενώ που βλέπεις στο χάρτη αυτό το σημάδι, μοιάζει με τούρτα κάπως. Θα είναι τροχόσπιτο, θα μπαίνεις μέσα, θα τραβάς φωτογραφίες. Η φάση είναι RNG και μπορεί να χρειαστεί να μπεις σε όλα αυτά τα τροχόσπιτα μέχρι να βρεις και να φωτογραφείς αυτό που θέλεις. Αλλά αυτό που θα σε βοηθήσει είναι η μεταμφίεση από αυτό το συγκεκριμένο τροχόσπιτο που θα σε κάνει undetected από τα περισσότερα NPC που θα είναι με άσπρο κύκλο στο χάρτη. Ο φύλακας έξω από το γραφείο του Ρίτσαρντ είναι αρκετά μακριά και με λίγη υπομονή τον τρως και με πιστόλι. Αλλά με το sniper θα γίνει πολύ πιο γρήγορα η δουλειά. Μετά πρέπει να μπει στο γραφείο, αφού πρώτα κάνεις ένα ψευδοχακάρισμα. Και μέσα θα βρεις μια κίτρινη κάρτα που θα τη χρειαστείς οπωσδήποτε.
Αν δεν έχεις βρει ακόμα το σημείο που γίνονται τα γυρίσματα, συνεχίζεις να βρίσκεις τροχόσπιτα να τραβάς φωτογραφίες. Αν το έχεις βρει όμως, θα σου βγει το κίτρινο σημάδι στο minimap. Θα πας προς τα εκεί, θα μπεις μέσα στο στούντιο. Και εννοώ κανονικό στούντιο, όχι αυτό με τις κάμερες. Αλλά τώρα που το σκέφτομαι, έχουμε μπερδευτεί ποιο είναι το κανονικό στούντιο και ποιο όχι. Και έχουν όλα κάμερες, τέλος πάντων. Πάμε τώρα στο mission που το stealth συνεχίζεται εύκολα, τα NPC κοιμούνται όρθιοι. Πας εδώ στο βάθος και σε αυτό το τροχόσπιτο παίρνεις το έξτρα λιράκι. Θα υπάρχουν 3 κλειό, αλλά η καλή είναι μία. Και θα βρίσκεται σε αυτό το μέρος. Και πρόσεχε μη σκοτώσεις αυτήν. Οι ψεύτικες θα είναι με κόκκινο κύκλο στο χάρτη. Απλά σημάδεψέ τη και αυτή θα σου κάτσει, την μπουζουριάζεις. Και αν έχεις κάνει το mission stealth μέχρι το τέλος, τα NPC στο δρόμο θα είναι μακριά, θα σε ψάχνουν. Αλλά αν σου βγει aggressive, θα σε βρούνε αμέσως και θα είναι πιο επιθετικά. Και πάμε στο επόμενο mission, το Jazz Lieberman, που διαρκεί λίγο παραπάνω, θα κρατήσει πάνω από 10 λεπτά, γύρω στα 12 με 13 λεπτά. Αλλά είναι από τα αγαπημένα μου mission και αυτό, για mission lover. Ένα άλλο καλό που έχουν αυτά τα mission είναι ότι σου δίνουν ευκαιρία επιτέλους να χρησιμοποιήσεις ένα αυτοκίνητο που μαζεύει σκόνη στο γκαράζ. Και πάμε να δεις πόσο κοντά είναι αυτό το μέρος που χρειάζεται να φτάσεις. Και να δεις τι πρέπει να κάνεις για να μην χάνεις χρόνο. Οδηγάς προς το Garment Factory και εκεί θα σου βγει ένας κίτρινος κύκλος. Εκεί θα αρχίζουν να εμφανίζονται μεγάλοι κόκκινοι κύκλοι στο minimap που είναι αυτοκίνητα αλλά δεν ασχολείσαι μαζί τους καθόλου. Και θα πας σε αυτά τα σημεία που σου δείχνω να βρίσκεις μικρούς κόκκινους κύκλους που είναι άνθρωποι. Το ένα σημείο είναι εδώ και το άλλο σημείο από αυτή τη μεριά που μπορεί να βρίσκεται είναι το Garment Factory. Πας από πίσω και θα βρίσκεται ένας κάτω και ο άλλος εκεί που θα είναι η κεραία θα βρίσκεται πάνω. Θα κοιτάς για σκάλες και τέτοια να ανεβαίνεις πάνω για να βρεις την κεραία που πρέπει να χακάρεις και συνολικά πρέπει να βρεις 3 κεραίες. Υπάρχουν 6 συνολικά σημεία που θα βρίσκονται οι κεραίες και το πρώτο σημείο που θα ψάξεις θα είναι στο Garment Factory ή δίπλα στο arcade που είδες στην αρχή που έστριψα. Και πάμε να δούμε τα επόμενα σημεία που μπορεί να βρίσκονται. Από εδώ θα πάμε να στρίψουμε στο στενάκι αυτό και εδώ δεξιά μπορείς να δεις 2 κυκλάκια που δεν βρίσκονται αυτή τη στιγμή. Αν δεν βρίσκονται εκεί θα είναι εδώ αριστερά. Οπότε για να σε διευκολύνω και να μην ψάχνεις άσκοπα γύρω γύρω, θα ψάχνεις σε 3 μεριές και η κάθε μεριά θα έχει 2 πιθανά σημεία. Οπότε μετά το Garment Factory θα στρίβεις εκεί πέρα στο στενάκι που σου έδειξα και θα έρχεσαι από εδώ. Θα έχεις το νου σου στο minimap για 2 μικρά κόκκινα κυκλάκια και θα το βρίσκεις εύκολα, χωρίς να καθυστερείς. Οι μεγάλοι κόκκινοι κύκλοι είναι αυτοκίνητα που δεν ξεκινάς μανούρα μαζί τους και να προσέχεις μην τα τρακάρεις. Απλά τα αφήνεις να τριγυρνάνε και συνεχίζεις το ψάξιμο. Και η επόμενη μεριά με τα 2 πιθανά σημεία είναι από εδώ, κοντά στο Ammunition, το μαγαζί με τα όπλα. Και θα είναι ή σε αυτή τη μεριά ή θα οδηγήσεις στον πίσω δρόμο και θα δεις πάλι 2 κόκκινα κυκλάκια. Κάνεις τα ίδια παντελάκι μου, τα ίδια κυρπαντελή μου. Και αφού χακάρεις και την τρίτη κεραία, πρέπει να οδηγήσεις μέχρι το συνεργείο δίπλα στις γραμμές του τρένου, που είναι πολύ κοντά και είναι το σημείο που βρίσκεται ο Jazz Lieberman, ο Ρουφιάνος.
Από εδώ μόλις μπεις μέσα, ξεκίνα το stealth και σκότωσε όσο πιο πολλούς μπορείς χωρίς να σε καταλάβουν. Κάποια στιγμή θα σε καταλάβουν, θα τους καθαρίσεις όλους και να πας στο γραφείο και να βρεις τον Τσάζ. Όλα αυτά πρέπει να τα κάνεις σχετικά γρήγορα, επειδή έχει και μπάρα με health και όσο καθυστερείς μπορεί να πεθάνει. Εδώ θα υπάρχει άλλος ένας που πρέπει να φας και να πάρεις το έξτρα ταλιράκι που βρίσκεται εδώ. Τώρα πρέπει να μπουζουριάσεις τον Jazz Lieberman και ακολουθεί η ηρωική έξοδος. Εδώ το παιχνίδι δεν σε αφήνει να βγάλεις όπλο, πρέπει να δεις το animation πρώτα. Σου τεινάζουνε το βανάκι και πρέπει να φτάσεις μέχρι το εφεδρικό που είναι παρκαρισμένο πιο πέρα. Από αυτό το σημείο πρέπει να είσαι πάντα μπροστά από τον Τσάζ και να τον προστατεύεις. Και κοίτα πως σπονάρουν τα NPC, με τι σειρά έρχονται και πως θα προχωρήσεις από εδώ και πέρα. Πάντα κρύβεται ένα στο βαγόνι και έχει πολλούς που είναι μπροστά. Θέλει λίγη προσοχή αυτό το πέρασμα και μετά πολύ εύκολα θα μάθεις που κρύβονται τα NPC και θα προχωράς. Όταν κρύβονται στα δεξιά θα προσέχεις να μην τους αφήσεις, γιατί σε ακολουθάει ο Lieberman και θα τον φάνε. Που αν γίνει αυτό θα πάρεις μόνο 30 χιλιάρικα και στο τέλος τον πας στο νεκροτομείο ή απλά αλλάζεις λόμπι και το ξεκινάς από την αρχή. Αλλά έτσι χάνεις χρόνο και δεν το θέλεις αυτό. Είναι πολλά τα NPC που πρέπει να φας, αλλά είναι ωραίο mission, αρκεί να μάθεις που βρίσκονται τα NPC. Αυτό ήταν, τώρα απλά πρέπει να πας μέχρι το βανάκι, να μπαγλαρώσεις το Lieberman που ακολουθεί και να οδηγήσεις μέχρι το Bail Office, που θα σου πάρει λιγότερο από 1 λεπτό. Είδες πως θα πάρεις και το έξτρα ταλιράκι και πάμε στο επόμενο Most Wanted Target, που είναι ο Leroy O'Neill και πρέπει να ταξιδέψεις μέχρι το Abandoned Motel. Είναι το μόνο mission έξω από το Los Santos, αλλά δεν είναι πολύ μακριά και μπορείς να κόψεις δρόμο από τις φυλακές. Μόλις φτάσεις στο Abandoned Motel, που αν έχεις κάνει τα security contract του agency, θα έχεις έρθει εδώ για gang termination
και απλά ανεβαίνεις οποιαδήποτε σκάλα και πας να μπεις σε ένα οποιοδήποτε εσωτερικό χώρο, δεν έχει σημασία που. Θα έρθει ένα NPC να σε χτυπήσει από πίσω και το παιχνίδι γίνεται όπως θα έπρεπε να είναι το Texas Chainsaw Massacre, που οι άνθρωποι της Rockstar σαφώς έχουν εμπνευστεί αυτό το mission και το έχουν κάνει τόσο καλό όσο θα έπρεπε να είναι το παιχνίδι που ανέφερα, αν ήθελε να έχει καλύτερη τύχη και να είναι καλύτερο παιχνίδι. Εδώ τώρα μετά το χτύπημα ξυπνάς σε ένα υπόγειο ζαλισμένος και πρώτα πρέπει να βρεις αυτή τη στέκα του μπιλιάρδου και με αυτή θα καταστρέψεις τον πίνακα του ηλεκτρικού ώστε να μπορέσεις να ανοίξεις μετά αυτή τη σιδερένια πόρτα. Μόλις βγεις από εδώ θα βρεις το κινητό σου και θα αρχίσουν να σου την πέφτουνε. Εσύ απλά τους τσακίζεις και κοίτα να δεις που θα βρεις το additional take που βρίσκεται ακριβώς δεξιά μόλις βγεις από αυτή την πόρτα, αλλά πρώτα θα σκοτώσεις αυτούς που έρχονται. Εδώ η διαρρύθμιση των δωματίων είναι χαοτική και θα σε μπερδέψει πολύ να ψάχνεις γύρω γύρω, οπότε κοίτα πως ξεμπερδεύεις γρήγορα. Έχεις στο δωμάτιο αυτό πρώτα να πάρεις το additional take και μετά δεν χρειάζεται να βρεις κλειδιά για να βγεις έξω, γιατί τα κλειδιά βρίσκονται πάνω και θα μπερδευτείς άμα ψάχνεις εδώ και θα χάσεις πολύ χρόνο. Απλά πάρε ένα όπλο από εδώ, θα βρίσκονται όπλα και σε άλλα σημεία αλλά δεν σε νοιάζει, και από εδώ και πέρα απλά βρίσκεις την έξοδο και πυροβολάς την πόρτα για να βγεις έξω. Από εδώ και πέρα δεν σε νοιάζει για τα ρούχα, να κάθεσαι να τα ψάχνεις. Το μόνο που χρειάζεται είναι να βρεις τα όπλα σου, που θα βρίσκονται πάντα εδώ σε αυτό το χώρο που βλέπεις. Από εδώ και πέρα είσαι ο μανιακός δολοφόνος με το μποξεράκι. Σκοτώνεις όλα τα NPC, αλλά πάντα έχει το νου σου για ένα άσπρο σημάδι στο minimap που θα είναι ο Leroy και να προσέχεις να μην τον σκοτώσεις. Αν φάει καμιά σφαίρα από μακριά δεν πειράζει, γιατί έτσι θα τον αφοπλίσεις και θα είναι έτοιμος να τον μπαγκλαρώσεις. Απλά έχει το νου σου, μην του κάνεις κατά λάθος headshot. Για τα Bail Office Mission υποτίθεται ότι πρέπει να έχεις stun gun που μπορείς να το αγοράσεις μόνο από το agency ή από το gun van, αλλά σε συγκεκριμένες εβδομάδες που θα το πουλάει, επειδή δεν υπάρχει κάθε εβδομάδα εκεί. Στην πραγματικότητα όμως δεν το χρειάζεσαι το stun gun, επειδή μπορείς να κάνεις το ίδιο πράγμα απλά πυροβολώντας το χέρι που κρατάει το όπλο, και θα έχεις ευκαιρία να το δεις σε ένα από τα επόμενα mission. Εδώ στο mission του Leroy προσπάθησε να φας όλα τα NPC που υπερασπίζονται το στόχο μας, που αυτή τη στιγμή βρίσκεται δεξιά και πρέπει να προσέχεις μην τον πετύχεις, ειδικά αν έχεις auto-aim full assist. Υπάρχουν δύο σημεία που μπορεί να κρύβεται, δεν είναι πάντα εδώ πέρα. Το άλλο σημείο μπορεί να είναι από την άλλη πλευρά του κτηρίου που βγήκαμε και είναι λίγο διαφορετικός ο χώρος, αλλά δεν έχει κάποια ιδιαίτερη δυσκολία. Τώρα πυροβόλησα το Leroy στο σώμα για να κάτσει στα αυγά του και να ξεπερδεύω με τον τελευταίο. Εδώ τον έχω αφοπλίσει ήδη, δεν χρειάστηκε καν το stun gun για να το γυρίσω πίσω στο Bail Office. 1,5 λεπτό δουλειά είναι να γυρίσεις πίσω, απλά προσέχεις αυτό το δυσκολοδίκητο βανάκι. Μας απέμειναν τα δύο πιο γρήγορα που είναι μέσα στο Los Santos και πολύ κοντά. Ξεκινάμε με την Grace Whitney που έχει σκηνοθετήσει το θάνατό της και πεταγόμαστε μέχρι το νεκροτομείο για να βρούμε αποδείξεις. Αφήσω τη διαδρομή να τη δεις, γιατί πάντα θα είναι το ίδιο σημείο που πρέπει να πας. Εδώ οδηγάω το Omni EGT που το θεωρώ το καλύτερο αυτοκίνητο μέσα στην πόλη για public lobby. Αντέχει μέχρι 12 εκρήξεις επειδή είναι ηλεκτρικό αυτοκίνητο και η Manitech πρώτης γενιάς. Έχει missile lock on jammer που σημαίνει δεν μπορούν να σε λοκάρουνε και πετάει proximity mine από πίσω. Πας εδώ και κάτσε να δεις πως θα φύγεις για να γλιτώνεις χρόνο.
Πρώτα καθαρίζεις το security εδώ και μπαίνεις μέσα που θα είναι άλλοι δύο securitάδες. Και αφού τους καθαρίσεις πανεύκολα, τραβάς φωτογραφία το πτώμα για να τη στείλεις στη Ζανέτ. Και η Ζανέτ που είναι γάτα θα σου πει ότι αυτό δεν είναι το πτώμα της Grace και θα σου πει που κρύβεται για να τη βρεις. Εσύ μόλις μπεις στο αυτοκίνητο, μην πας γύρω γύρω, απλά πήδα από το σπασμένο τοίχο εδώ. Και πήγαινε εκεί που πρέπει να πας. Δηλαδή στο Arcadius Center. Εκεί που ξεκινάς και το Union Depository δηλαδή. Και είναι και το καλύτερο γραφείο CEO. Εδώ θα μπει στο γκαράζ του Arcadius, που θα είναι δύο μπράβοι της Grace. Τους καθαρίζεις εύκολα εννοείται και πας πάνω. Από εδώ ξεκινά το stealth. Και ανεβαίνεις από τις σκάλες. Και περίμενε σε λίγο να δεις που είναι το additional take. Σε αυτό το χώρο πάντα με καταλαβαίνουν, αλλά και εδώ είναι που θα βρεις το additional take και θα δεις πώς. Εδώ αριστερά υπάρχει μια βαλίτσα που πρέπει να την πάρεις, αλλιώς δεν μπορείς να βάλεις μέσα τον πίνακα. Αφού το πάρεις, είσαι έτοιμος να συνεχίσεις το έργο σου. Και απλά ανεβαίνεις μέχρι να βρεις τους επόμενους. Από εδώ και πέρα ανεβαίνεις στην ταράτσα για την τελική μάχη και το μπαγλάρωμα. Το νου σου γιατί θα έρθουν και δύο ελικόπτερα, αλλά μπορείς να τα ρίξεις εύκολα και με όπλο. Εδώ κοίτα να τους φας όλους, επειδή κρύβονται και θα πρέπει να ξανακατέβεις για να μπορέσεις να μπαγλαρώσεις την Grace. Εδώ όπως έχω πει, προσοχή, ειδικά με το auto-aim, μη σκοτώσεις το κορίτσι μας. Χιλιάρεις επειδή θα σε πυροβολάει και την πλησιάζεις. Μία σφαίρα στο χέρι που κρατάει το όπλο και τέλος. Μπαγλάρωμα και σε λιγότερο από μισό λεπτό είμαστε στο mail office.
Πάμε στον έκτο και τελευταίο κόκκινο target, που θα το παίξουμε Fast and Furious, στο LS Car Meet, και θα δεις πώς να μην μπερδευτείς. Στην αρχή πρέπει να πάμε σε ένα μέρος για να βρεις τα στοιχεία του, το Life Invader Office, που είναι πολύ κοντά. Εδώ θέλει stealth για να γίνει πιο γρήγορα. Και θα το κάνεις πυροβολώντας και σεκιουριτάδες και κάμερες. Στην αρχή, μόλις φτάσεις, κάνεις ένα χακάρισμα για να μπεις μέσα, που απλά περιμένεις, δεν κάνεις τίποτα άλλο. Και μόλις μπεις, κάνε αυτό, είναι πανεύκολο. Θα θυμάσαι Securitas κάμερα. Εδώ πάλι κάμερα. Εδώ αυτόν καλό είναι να τον πετύχεις εδώ έξω, γιατί μέσα υπάρχουν και άλλοι και μπορεί να δούνε που το σκοτώνεις. Αλλά και να σε δούνε, απλά θα σε περιμένουν στο φεύγα μερικοί και άντε να χάσεις μισό λεπτό. Έρχεσαι σε αυτήν εδώ την πόρτα και κάνεις ένα hack καγιοπερίκο. Και μετά μπαίνεις στο δωμάτιο να κάνεις άλλα 2 hack, που σίγουρα θα έχεις δει σε πολλά mission. Σε αυτό το hack ή κάτω με χ όπως το κάνω εγώ, ή μια ευθεία γραμμή, ώστε να θυμάσαι τι έχεις βάλει για να υπολογίσεις μετά τι πρέπει να κάνεις. Αφού καταφέρεις να κάνεις 2 τέτοια αρχιδο hack, πας να βρεις το στόχο σου, αλλά αν αποτύχεις σε κάποιο hack, θα χτυπήσει ένα γερμός και θα σε περιμένουν στην έξοδο πάλι. Αλλά όπως σου είπα, το πολύ να χάσει μισό λεπτό εκεί. Εγώ απέτυχα στο ένα από τα 2 hack. Είναι αυτός που κοιμάται όρθιος. Και άλλοι 2 έξω. Καλώς τα παιδιά τα 5-0. Και πάμε LS Car Meet, που θα σε γλιτώσω από ένα μπέρδεμα για να μην χάνεις πολύ χρόνο. Εδώ μόλις μπεις στο LS Car Meet, θα πας κατευθείαν δεξιά στο φορτηγό, να βρεις ρούχα, να αλλάξει για να μπεις μέσα. Και αυτό είναι που σου λέει Find a way to enter the test track. Και αν δεν αλλάξεις ρούχα, δεν μπαίνεις εκεί πέρα, θα φας πόρτα. Οπότε τώρα που έβαλες τα ρουχαλάκια, σου βγάζει το κίτρινο σημάδι για να μπεις. Με το που μπεις, πάρε ένα adjuster από αυτά εδώ μπροστά και πήγαινε όπως πάω για να βρεις το additional take. Πας δεξιά, περνάς το πρώτο αμάξι που είναι παρκαρισμένο και το επόμενο παρκαρισμένο με ανοιχτό καπό θα έχει το additional take. Αφού το πάρεις, θα πας να αρχίσεις τζατζαρίσματα με τον Γκαρσία. Είναι συγκεκριμένη η ώρα που θα χρειαστεί να το κάνεις, οπότε μη ζορίζεσαι πολύ, απλά κυνήγα τον, σκούντιξε τον λίγο μέχρι να σου βγάλει ένα animation που γίνεται λαγός και το κυνηγάς. Από εδώ και πέρα πρέπει να τον τρακάρεις από πίσω ή μπροστά και θες να του κάνεις damage. Μπορείς να πυροβολήσεις, αλλά πολύ λίγο, γιατί αν το παρακάνεις θα του ανατινάξεις το αυτοκίνητο. Και ή θα πάρεις 30 χιλιάρικα να τον πας νεκροτομείο ή ξεκινάς από την αρχή που δεν το θέλεις. Αυτός όσο προχωράει θα πηγαίνει προς το bail office, οπότε να μην βιάζεσαι. Θα υπάρχουν και 2 NPC με αυτοκίνητα που θα σε παρενοχλούν και θα πυροβολάνε, αλλά απλά απεφυγέ τους. Γιατί αν τους σκοτώσεις θα σπονάρουν και άλλοι μετά. Οπότε άστους, μόλις σταματήσει ο Γκαρσία και κατέβεις να τον μπακλαρώσεις, θα τα σκοτώσει εκείνη τη στιγμή τα NPC. Και πάμε προς το τέλος για τους Most Wanted Target από το Bail Office, που είναι ιδανικά mission για τους mission lover και θα βγάλουν αρκετά λεφτά από την επένδυσή τους στο Bail Office.
που είναι δυστυχώς το πιο παρεξηγημένο business. Αλλά τα λεφτά του θα τα βγάλει γρήγορα. Τα 125 χιλιάρικα για το Most Wanted Target είναι ο μέσος όρος, γιατί κάθε μέρα δεν δίνει τα ίδια. Και μόλις τελειώσει το health στο αμάξι του, σταματάει, καθαρίζει στα άλλα NPC και πας να συλλάβεις τον Ομάρ Γκαρσία. Αν δεν έχει stun gun, μία σφαίρα στο χέρι και τέλος. Ελπίζω να βοήθησα. Οποιαδήποτε απορία έχεις γράψει στα σχόλια. Μην ξεχάσεις να κάνεις like, εγγραφή και τα λέμε σύντομα.